Κύριοι Υπουργοί, κύριοι Γενικοί Γραμματείς, αξιότιμοι πρόεδροι του ΣΕΤΕ και του ΣΑΤΕ, εκπρόσωποι του Εθνικού Επιμελητηρίου, αξιότιμοι συνεργάτες, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ και συγκεντρωθήκαμε αρκετοί παράγοντες, αφήνοντας ο καθένας μας αρκετές υποχρεώσεις του, προκειμένου να δηλώσει το παρόν σε αυτή τη νέα ανοιχτή ημερίδα συζήτηση με θέμα ανάπτυξη και ποιότητα των κατασκευών. Αυτή η παρουσία σίγουρα δικαιώνει και ενισχύει την πεποίθηση του συνδέσμου μας ότι η βιομηχανία της κατασκευής, ο κλάδος που έχει επηρεαστεί κατά γενική ομολογία πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια από την οικονομική ύφεση, όχι μόνο δεν έχει πει την τελευταία του λέξη, αλλά είναι εδώ ζωντανός, ενεργητικός, παίρνει την τύχη του στα χέρια του και θα προσπαθήσει με δυναμικές πρωτοβουλίες να τον επαναφέρει στη θέση που του αξίζει. Σε μια θέση που, όπως συνέβαινε πάντοτε, δεν είναι ωφέλιμη μόνο για τις επιχειρήσεις και τους επαγγελματίες του ίδιου του κλάδου, αλλά αποτελεί ουσιώδη παράγοντα στήριξης της οικονομίας. Μην ξεχνάμε τη συμμετοχή του κλάδου των κατασκευών στο ακαθάριστο προϊόν της χώρας μας. Και φυσικά δεν μονοπολούμε την πρωτιά ή το μεγαλύτερο ποσοστό, ή αν πρέπει η οικοδομή να έχει το μεγαλύτερο ποσοστό του ΑΕΠ. Αυτό το οποίο διεκδικούμε και εκεί που θέλουμε να φτάσουμε είναι να πάρει τη θέση του τη σωστή, την υγιή και την ασφαλή. Και θα σκεφτεί σίγουρα κάποιος, μα είναι δυνατόν να επανέλθουμε στους ρυθμούς ανάπτυξης που γνωρίσαμε τα προηγούμενα χρόνια ή και να τους ξεπεράσουμε. Δεν νομίζουμε ότι αυτό είναι το ζητούμενο, κυρίες και κύριοι. Ο λόγος που μας φέρνει εδώ σήμερα δεν είναι αυτά που θα ευχόμαστε να συμβούν, αλλά αυτά που μπορούμε και αυτά που θέλουμε να επιτύχουμε εμείς οι ίδιοι. Όπως το να μεγιστοποιήσουμε την αποτελεσματικότητά μας, ακόμα και κάτω από αυτές τις ακραίες συνθήκες, διότι πρόκειται περί ακραίων συνθήκων. Να ενισχύσουμε τη φωνή μας, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, να συνδυάσουμε τις εμπειρίες μας, κυρίως και τις γνώσεις μας, να δράσουμε συλλογικά και όχι ατομικά. Όλοι μαζί μπορούμε να δρομολογήσουμε λύσεις εκεί που η πολιτεία προβληματίζεται, για διάφορους γνωστούς ή άγνωστους λόγους. Παρά τις δυσίωνες προβλέψεις, το κλίμα της παθητικότητας και της συμμηρίας, είμαστε εδώ απόψε για να το κάνουμε ένα βήμα προς μια νέα κατεύθυνση, το οποίο με σταθερότητα και επιμονή, με οργάνωση και συστηματική προσπάθεια να δώσει την όθηση για να ξεκινήσει πάλι ο δύσκολος, μεγάλος και βαρύς τροχός της ανάπτυξης. Νομίζω ότι είναι σημαντικός ο ρόλος μας μπροστά στις εξελίξεις που ζούμε. Ξέρουμε πως το πλήγμα που έχουμε δεχθεί όλοι είναι μεγάλο, τεράστιο μπορεί να έλεγα. Έχει συρρικνωθεί ο κλάδος. Δεν ανάγκη να αναφερθώ σε στοιχεία επίσημα ή εκτιμήσεις. Είναι γνωστό τη σπάση. Αν όμως στρέψουμε το κεφάλι μας μέσα σε αυτή την αίθουσα, θα αναγνωρίσουμε πολύ σημαντικούς επαγγελματίες, επιχειρηματίες, επιστήμονες και στελέχη της βιομηχανίας, της κατασκευής. Αυτό από μόνο του είναι εντυπωσιακό. Αλλά δεν σημαίνει τίποτα αν δεν καταφέρουμε να μετατρέψουμε αυτό το δυναμικό που είναι μέσα σε αυτή την αίθουσα σε έναν μοχλό αναστροφής της σημερινής κατάστασης. Τους τελευταίους μήνες συνομιλήσαμε και συνεργαστήκαμε αρκετοί από εμάς κατά τη διάρκεια των πρωτοβουλειών που αναπτύχθηκαν από τον περασμένο Φεβρουάριο για τη δημιουργία ενός φορέα που θα έχει οντότητα και δύναμη ικανή να επηρεάσει τις εξελίξεις. Διαπιστώσαμε πως αυτά που μας ενώνουν είναι πολύ περισσότερα από αυτά που χωρίζουν. Αυτή η διαπίστωση τόνισε ακόμη περισσότερο το σύλλογό μας. Η μεγάλη σημασία της ίδρυσης αυτού του συνδέσμου είναι το γεγονός ότι για πρώτη φορά κινητοποιούνται όλοι οι εμπλεκόμενοι ή αν όχι όλοι, οι περισσότεροι εμπλεκόμενοι σε όλα τα στάδια κατασκευής. Προμηθευτές υλικών, βιομηχανίες, επιχειρήσεις ανάπτυξης γης, μελετητές, κατασκευαστές και πολλοί άλλοι. Και καλούμαστε να συμπράξουμε όλοι αυτοί για το κοινό σκοπό. Αυτή είναι μια ιδιαιτερότητα που έχει συμβεί. Θέλουμε να προσπεράσουμε τα ευχολόγια και τις γενικότητες και να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε ενταχθεί σε ένα όχημα που έχει στόχο και σκοπό. Θα έχει άποψη και θα διαμορφώνει τη στρατηγική του σε ένα πλάνο συγκεκριμένων δράσεων. Όπως ακούσατε από τον πρόεδρο του ΣΕΠΑΚ, τον κύριο Παπαϊωάννου, σήμερα πραγματοποιήσαμε και την πρώτη Γενική Συνέλευση του Συνδέσμου Επιχειρήσεων για την ποιότητα και ανάπτυξη των κατασκευών και ακολούθησαν οι αρχαιρεσίες για την ανάδειξη του μόνιμου Διοικητικού Συμβουλίου. Είμαστε στη γραμμή της εκκίνησης
και παίρνουμε καθημερινά μηνύματα από όλη την αγορά ότι πράγματι περιμένει πράξεις και όχι λόγια. Με αυτό, το ότι περιμένει πράξεις και όχι λόγια, θέλω να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος πάνω στις πρώτες σκέψεις της γραμμής δράσης του ΣΕΠΑΚ. Τα 29 ιδρυτικά μέλη, επαγγελματίες με βαθιά γνώση των θεμάτων και των προβλημάτων του κλάδου, αλλά και με ικανότητα να σταθμίσουν τα δεδομένα και να προτείνουν λύσεις, ήδη με τη συμμετοχή τους έκαναν την πρώτη κίνηση. Αυτό από μόνο του είναι κάτι. Το προσωρινό ΔΣ έως σήμερα και το μόνιμο αποτελείται από τους κυρίους Παπαϊωάννου Πέτρο, Τραμπούκη Γιώργο, Μακρύδη Πέτρο, Λυσαρίδη Κώστα, Βουγαδέλη Χάρη, Στυλιανίδη Βαγγέλη, Παπαγρηγοράκη Γιάννη και τον κύριο Καρακατσάνη Μιχάλη και εμένα, κατέθεσαν τις πρώτες σκέψεις. Καταρχήν, να γίνει καταγραφή και ιεράρχηση των επιτακτικότερων θεμάτων που καίνε αυτή τη στιγμή τον κλάδο. Εγώ είμαι σίγουρος, αν ρωτήσω, θα ελεγχθούν εδώ πέρα 20-30 αμέσως. Πρέπει να ιεραρχηθούν, να ποσοτικοποιηθούν, τι είναι σημαντικότερο, τι είναι μεγαλύτερο. Καταρχήν, να μελετηθεί το θεσμικό πλαίσιο μέσα στο οποίο κινεί το κλάδος μας, έτσι ώστε να γνωρίζουμε καλά πού κινούμαστε, κυρίως μετά από τους πιο πρόσφατους νόμους ή δεσμεύσεις που μας αφορούν. Να ακολουθήσει η σύσταση ομάδων εργασίας από κατάλληλους επαγγελματίες για κάθε θέμα, που θα αναλάβουν να διερευνήσουν σε βάθος και να καταλήξουν σε προτάσεις, στοιχειοθετημένες και εμπεριστατωμένες. Να αποφασιστούν στη συνέχεια μέσα από τις διαδικασίες του ΣΕΠΑΚ οι ανάλογες ενέργειες με σκοπό την άσκηση πίεσης στους κατάλληλους φορείς, και η λέξη πίεση δεν είναι καταρχήν κατά δεδομένο αρνητική, αντίθετα, πίεση προς το να μπει στην προτεραιότητα των θεμάτων που τόσα πολλά έχουν οι κρατικοί φορείς. Θεωρήθηκε επίσης απαραίτητο, κυρίες και κύριοι, από τα ιδρυτικά μέλη να σταθμιστούν οι προοπτικές της ανάπτυξης του κλάδου στην επόμενη πενταετία. Πρέπει να γίνει μια πρόβλεψη, όσο δύσκολη και αν μπορεί να είναι αυτή. Είναι προτιμότερο να έχεις ένα πλαίσιο μέλλοντος παρά να μην έχεις τίποτα. Να εξασφαλιστεί, να θεσμοθετηθεί η ποιότητα υλικών, προϊόντων, εργασίας και κατ' επέκταση του τελικού προϊόντος του έργου συνολικά. Η πίεση να μειωθεί ότι το αρχικό κόστος της μελέτης, κατασκευής και επίβλεψης ενός τεχνικού έργου έχει σοβαρές επιπτώσεις στην ποιότητα. Σε μια περίοδο ύφεσης, το κόστος κατασκευής αποτελεί δυστυχώς πολλές φορές το κύριο κριτήριο, με συχνά αποτέλεσμα τη μείωση στην ποιότητα κατασκευής. Η έννοια της ποιότητας είναι ζωντανή και διαρκώς μεταβάλλεται. Και αυτά πιστεύει το Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας μας, του συνδέσμου μας. Με συγχωρείτε. Σε 10 χρόνια από σήμερα, ίσως να σημαίνει κάτι τελείως διαφορετικό η λέξη ποιότητα. Ό,τι όμως και να σημαίνει σε 10 χρόνια, αυτοί που θα προβλέψουν ή θα αντιληφθούν έγκαιρα τη σημασία της ποιότητας, θα είναι εκείνοι οι οποίοι θα επιζήσουν και θα προσθέσουν κάτι στην αγορά. Συνοψίζοντας, κύριοι, για να μην τρώω το χρόνο σας, ο στόχος μας είναι να υποστηρίξουμε και να αναδείξουμε τα αιτήματα του κλάδου των κατασκευών προς κάθε κατεύθυνση. Μιλάμε για αιτήματα που προκύπτουν από μια κοινή συνισταμένη προβληματισμού και όχι τα συμφέροντα μεμονωμένων ομάδων ή μονάδων. Να υποστηρίξουμε μια μελλοντική υγιή ανάπτυξη και να βελτιώσουμε την ποιότητα των έργων τόσο στην Ελλάδα, όσο και εκτός των μεγάλων πόλεων. Καλούμε φυσικά την πολιτεία και τους εκπροσώπους της να σταθούν στο πλευρό μας σε αυτή την προσπάθεια, όπως και εμείς θα σταθούμε στο πλευρά της σε κάθε θετική πρωτοβουλία. Και αυτός είναι ο λόγος, κυρίες και κύριοι, που διοργανώνουμε τις εκδηλώσεις, όπως αυτή η σημερινή, και επιδιώκουμε να έχουμε και τη συμμετοχή των καθήλυν αρμόδιων υπουργείων στις επόμενες που θα έχουμε, με θετική τοποθέτηση. Τα χρονικά περιθώρια στενεύουν, το γνωρίζουμε. Συζητάω με κυρίους και μου λένε «Μα δεν είναι δυνατόν, φτάσαμε στον πάτο», διότι δεν υπάρχει άλλος πάτος, διότι με την εισάτοπο απαγωγή, διότι αν πάμε πιο κάτω τελειώσαμε. Άρα τα χρονικά περιθώρια στενεύουν και ο κλάδος, θα χρησιμοποιήσω αυτή τη βαριά λέξη που δεν μου αρέσει, αλλά καταραίει. Πρέπει να δράσουμε και να δράσουμε άμεσα, κύριοι. Και με δυναμικότητα και με τόλμη και με δυνατικότητα. Σας ευχαριστώ πολύ.